Ένα θέμα ιδιαίτερος κρίσιμο, όπως αντιλαμβάνεστε, που είναι στην καρδιά του ζητήματος της βιώσιμης κοινωνίας, είναι οι μεταφορές. Η επόμενη συζήτηση, λοιπόν, αφορά την κατεύθυνσή μας προς ένα νέο μοντέλο ασφαλών και βιώσιμων μεταφορών και αγγίζει κέρια ζητήματα για την ανάπτυξη σύγχρονων υποδομών, την ασφάλεια των πολιτών και τη βιωσιμότητα του μεταφορικού συστήματος. Η μετάβαση σε ένα πιο αποδοτικό, φιλικό προς το περιβάλλον και ανθεκτικό μοντέλο μεταφορών αποτελεί κρίσιμο στοιχείο για την οικονομική και κοινωνική ανάπτυξη της χώρας. Στη συζήτηση που θα ακολουθήσει ευθύς αμέσως συμμετέχει, όπως προείπα, ο αναπληρωτής Υπουργός Μεταφορών, ο κ. Κωνσταντίνος Κυρανάκης, ο οποίος θα προσφέρει τη θεσμική και στρατηγική οπτική του για τις προτεραιότητες, τα έργα και τις πολιτικές που θα διαμορφώσουν το μέλλον των ελληνικών μεταφορών. Από λεπτό σε λεπτό τον καλωσορίζουμε στο βήμα, πρέπει να καλωδιωθεί όπως καταλαβαίνετε, και θα παρουσιάσει το όραμά του για ασφαλείς, βιώσιμες και καινοτόμες μεταφορικές λύσεις και θα τον συντονίσει ο συνάδελφός μου, δημοσιογράφος, ο κύριος Νίκος Καραγιάννης. Ελάτε. Ελάτε, Υπουργέ. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εδώ. Καλώς ήρθατε λοιπόν και σε αυτή τη συνεδρία. Θα μιλήσουμε για τις μεταφορές και για την μάχη που δίνεται για την καλυτέρευση της καθημερινότητας στους πολίτες, τόσο σε επίπεδο αστικής κινητικότητας, όσο και σε επίπεδο χώρας. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε, Υπουργέ, την συζήτησή μας αυτή με το σιδηρόδρομο και να δούμε λιγάκι το πλάνο αναδιάρθρωσης που κάνετε, πώς προχωράει, πώς προχωρούν τα έργα και πότε πιστεύετε ότι θα έχουμε λειτουργική και με τα νέα συστήματα την γραμμή Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Το καλοκαίρι του 2026, όπως έχω δεσμευθεί. Προχωρούν τα έργα κανονικά. Δίνω σύντομα την απάντηση στο τελευταίο ερώτημά σας, για να μην πετάξουμε την μπάλα στην εξέδρα και μας πάρει ο χρόνος. Τώρα που το είπα, θέλω να ευχαριστήσω καταρχάς τον ΤΜΕΔΑ για την πολύ τιμητική πρόσκληση. Να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενος που βλέπω γνώριμα πρόσωπα από την προηγούμενη μου ιδιότητα στο κτηματολόγιο εδώ στο κοινό. Ελπίζω να προχωρούν τα πράγματα, θα μου τα πείτε μετά. Και σίγουρα με τους μηχανικούς της χώρας έχω αναπτύξει μια ιδιαίτερη σχέση εμπιστοσύνης, κατά τη γνώμη μου, διότι αυτά τα οποία μας ζήτησαν τα κάναμε μαζί και θεωρώ ότι έχουν και αποτέλεσμα. Πάμε τώρα στο σιδηρόδρομο, που είναι κατεξοχήν χώρος που χρειαζόμαστε μηχανικούς και χρειαζόμαστε τον τρόπο σκέψης τους, την αποτελεσματικότητά τους, γιατί χωρίς αυτά δεν μπορούμε να έχουμε ένα σύγχρονο ευρωπαϊκό σιδηρόδρομο. Ο σιδηρόδρομος, για όσους έχουν ασχοληθεί με το ζήτημα, διότι πραγματικά αν θέλεις να έχεις άποψη και αν θέλεις να εκφράζεις δημόσια άποψη για το θέμα, πρέπει να γνωρίζεις. Στην Ελλάδα, όπως και για όλα τα θέματα, έτσι και για το σιδηρόδρομο, όλοι έχουν μια άποψη χωρίς να γνωρίζουν. Έτσι, οπότε έχουν ακουστεί διάφορα πράγματα τα οποία δεν ισχύουν σε καμία περίπτωση, αλλά για να είμαι δίκαιος, αν δεν μπεις βαθιά στο ζήτημα, δεν μπορείς και να τα γνωρίζεις. Φτάνω λοιπόν, θα κάνω μια σύντομη αναδρομή από το παρελθόν για να φτάσουμε σήμερα και στο μέλλον. Η Ελλάδα στο παρελθόν είχε πολύ ισχυρό σιδηρόδρομο, ακριβώς διότι δεν είχε εναλλακτική ο κόσμος για τη μεταφορά του. Χτίστηκε ο σιδηρόδρομος και το πολύ μεγάλο δίκτυο σε μια εποχή που δεν υπήρχαν αυτοκινητόδρομοι και προφανώς δεν υπήρχε και ιδιοκτησία αυτοκινήτου. Ούτε εμπορευματικές μεταφορές γινόντουσαν με φορτηγά όπως γίνονται σήμερα κατά πλειοψηφία και ούτω καθεξής. Αυτονόητα πράγματα. Αυτό έφτασε την Ελλάδα σε ένα σημείο, ας πούμε, για πολλές δεκαετίες είχε ταυτίσει την ανάπτυξή της, την οικονομική και τον τρόπο λειτουργία της με το σιδηρόδρομο. Θυμίζω ότι τον πόλεμο του 1940 το όχι το είπαν οι Έλληνες ακριβώς γιατί μπορούσαν να πάνε στα μέτωπα με σιδηρόδρομο. Ο σιδηρόδρομος ήταν ένα πολύ βασικό στοιχείο εκείνων των ιστορικών στιγμών για την πατρίδα μας. Και, εν πάση περιπτώσει, αυτή ήταν μια πολύ μεγάλη περίοδος. Κάποια στιγμή η Ευρώπη αποφάσισε τον παλιό σιδηρόδρομο που ήταν σε εθνικό επίπεδο σχεδιασμένος σε κάθε κράτος μέλος
πλάτος γραμμής, συστήματα, διαφορετικές προδιαγραφές για ηλεκτροκίνηση. Συγχωρείτε να το βάλω λίγο στο θόρυβο. Όλα αυτά συνειδητοποίησε η Ευρώπη σύντομα, γύρω στην δεκαετία του 80, ότι πρέπει να τα εναρμονίσει. Και είναι ένας κατεξοχήν τομέας ο σιδηρόδρομος που χρειαζόμαστε το λεγόμενο single market. Δηλαδή, η συνθήκη του Μάστριχτ το 1990 που μιλάει για ενιαία αγορά σε διάφορους τομείς, στο θέμα σιδηροδρόμου είναι κατεξοχήν, είναι σαν να είναι φτιαγμένο γι' αυτό. Και προφανώς στις βόρειες και κεντρικές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτό είναι πολύ πιο ορατό στους πολίτες, διότι οι διασυνοριακές μεταφορές είναι καθημερινότητα. Είναι αναγκαιότητα, αλλά είναι και καθημερινότητα. Στην Ελλάδα δεν είναι, διότι η Ελλάδα ήταν πάντα απομονωμένη από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μόλις πρόσφατα έχουμε μια γειτονική χώρα η οποία είναι ευρωπαϊκή, τη Βουλγαρία, και γι' αυτό και την προηγούμενη εβδομάδα, πρόσφατα εννοώ 15 χρόνια, έτσι, την προηγούμενη εβδομάδα υπογράψαμε μια πολύ σημαντική συμφωνία στις Βρυξέλλες για την έξοδο από τη σιδηροδρομική απομόνωση της Ελλάδας. Για πρώτη φορά δημιουργείται ένας σύγχρονος, γρήγορος κάθετος άξονας, ο οποίος θα μας επιτρέψει όχι μόνο να αναβαθμιστούμε σε επίπεδο επιβατικών μεταφορών και εμπορευματικών, αλλά να απεξαρτηθεί η Ευρώπη από τα στενά του Βοσπόρου. Για να έχουμε μια εικόνα της γεωπολιτικής σημασίας της συμφωνίας που υπογράψαμε την προηγούμενη εβδομάδα στις Βρυξέλλες. Η Ευρώπη θα απεξαρτηθεί από τα τουρκικά στενά του Βοσπόρου, που ήταν τα διόδια, με όλη την έννοια της λέξης, για οτιδήποτε μεταφερόταν, ακόμα και στρατιωτικού τύπου, προς τη Μαύρη Θάλασσα και στην Ουκρανία. Κλείνω την παρένθεση. Άρα, σωστά η Ευρώπη επέλεξε να εναρμονίσει. Τι σημαίνει εναρμόνιση? Σημαίνει ότι έπρεπε να ξυλωθούν σε πάρα πολλά κράτη οι γραμμές για να διαπλατηνθούν, να γίνουν διπλές, να αλλάξουν οι κανονισμοί, οι προδιαγραφές κλπ. Και να μπουν και τα λεγόμενα συστήματα. Αυτά που έχουμε μάθει μετά τα τέμπη και ακούμε τους διάφορους όρους. Το βασικό είναι το ETCS, το European Trail Control System. Το σύστημα αυτόματης πέδησης δηλαδή, για όταν παραβιάζεται ένας κανόνας. Γιατί το έκανε αυτό η Ευρώπη? Το έκανε προφανώς για λόγους ασφαλείας, αλλά κυρίως το έκανε για λόγους χωρητικότητας του δικτύου. Δηλαδή το σκεπτικό ήταν και είναι ότι στην ίδια υποδομή, ακόμα και αν έχω διπλή γραμμή, δεν έχω περισσότερες γραμμές, αν έχω διπλή γραμμή, θέλω να μπορώ να στέλνω τρένα με πολύ μεγάλη συχνότητα. Για να μπορώ και να αυξήσω την ταχύτητα και να εξυπηρετήσω επιβατικές μεταφορές, αλλά να συνδυάσω αυτό και με τις εμπορευματικές. Δεν υπήρχε άλλος τρόπος λοιπόν από την τριπλέτα σηματοδότησης, τηλεδιοίκησης και ETCS, με συστήματα πάρα πολύ ακριβά, ακριβώς διότι έχουν παρατρόχιο υλικό, δηλαδή υλικό το οποίο μπαίνει πάνω στις ράγες και δίπλα στις ράγες και το οποίο πρέπει να συνδέεται με συστήματα προδιαγραμμένα σε ευρωπαϊκό επίπεδο πάνω στο τροχαίο υλικό, δηλαδή στα τρένα. Το οποίο σημαίνει ότι παλιά τρένα, πρόσφατα τρένα, μελλοντικά τρένα πρέπει να έχουν όλα τα ίδια συστήματα. Αυτό λοιπόν ξεκίνησε στην Ελλάδα τη δεκαετία του 2000 με έναν πάρα πολύ λάθος τρόπο. Πάρα πολύ λάθος τρόπο. Δηλαδή, εγώ σας είπα τρία συστήματα. Σηματοδότηση, τηλεδιοίκηση, ETCS. Το τελευταίο, ανοίγω μικρή παρένθεση, δεν το συμπεριλάμβανε η Σύμβαση 717, την οποία γνωρίζουμε όλοι. Είναι ένα πρόσθετο σύστημα που μπαίνει τώρα και θα λειτουργήσει για πρώτη φορά. Η Ελλάδα λοιπόν τι έκανε, όλες οι κυβερνήσεις, και η δική μας, θέλω να είμαι δίκαιος, έκανε μπαλώματα. Δηλαδή επέλεγε ένα τμήμα γραμμής, στο οποίο με μία σύμβαση έβαζε ένα μέρος αυτών των συστημάτων. Ένα μέρος όμως των συστημάτων αυτών δεν μπορεί από μόνο του να εξασφαλίσει το αποτέλεσμα. Παράδειγμα, υπάρχει μια σύμβαση η οποία βάζει, ας πούμε, σε 100 χιλιόμετρα γραμμής το ETCS πάνω στις ράγες. Είναι οι λεγόμενες μπαλίζες για όσους έχουν εικόνα, πλάκες, ας πούμε, τέτοιου μεγέθους, σαν το τραπέζι που έχουμε δίπλα μας, οι οποίες διαλειτουργούν με ένα τρένο και όταν το τρένο περνά από πάνω από την κάθε πλάκα, παίρνει το μήνυμα για την ταχύτητα, τη θέση του και μπορεί να επικοινωνήσει στην τηλεδιοίκηση για το κατά πόσο πρέπει να συνεχίσει την πορεία του κανονικά ή να φρενάρει αυτόματα. Αυτό λοιπόν έγινε αποσπασματικά μόνο του, χωρίς το συγκεκριμένο τμήμα γραμμής να υπάρχει τηλεδιοίκηση. Οπότε ολοκληρωνόταν, προχωρούσε μία σύμβαση η οποία δεν είχε αντικείμενο. Ήταν τυφλό δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο. Ναι, ήταν χωρίς χρήση. Ήταν σαν να κατασκευάζεις, ας πούμε, ένα τιμόνι σε ένα αυτοκίνητο χωρίς μηχανή.
δεν έχεις πού να οδηγήσεις. Έτσι, λοιπόν, άρα αυτό ήταν βαθιά προβληματικό. Βασιζόταν στην εμπιστοσύνη ότι ο ΣΕ κάποια στιγμή θα προχωρήσει και τα υπόλοιπα και αυτά όλα κάπως θα κουμπώσουν μαζί. Έλα όμως, που λόγω των πολύ μεγάλων προβλημάτων στον κατασκευαστικό κλάδο, στη σχέση κράτους αναδόχων, στην πολύ μεγάλη έλλειψη εμπιστοσύνης η οποία δημιουργήθηκε, για παράδειγμα, κάτι το οποίο δεν έχει ακουστεί και δεν γνωρίζει ο κόσμος για τη Σύμβαση 717, είναι ότι ενώ υπεγράφει το 2014, την περίοδο 2015-2017 έγιναν πάρα πολλοί βανδαλισμοί πάνω στο δίκτυο, με αποτέλεσμα το αντικείμενο, ο τελικός σκοπός της σύμβασης να μην μπορεί να επιτευχθεί, διότι έλειπαν αυτά που είχαν βανδαλιστεί, έλειπαν αυτά που είχαν κλαπεί, βανδαλιστεί, καταστραφεί. Αυτό οδήγησε σε καθυστερήσεις, παρατάσεις και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν πρέπει κάποιος να γνωρίζει βαθιά πριν εκφράσει μια δημόσια άποψη τι σημαίνει στο σιδηρόδρομο. Έρχομαι στο σήμερα. Στο σήμερα λοιπόν πήραμε την απόφαση ότι η Ελλάδα πρέπει να σταματήσει να λειτουργεί με μπαλώματα και γι' αυτό έχω να ανακοινώσω σήμερα προς το συνέδριο ότι το 2026 είναι η τελευταία χρονιά που θα έχουμε συμβάσεις επιμέρους και θα πάμε στο τέλος της χρονιάς σε ένα μακροχρόνιο Service Level Agreement, ένα SLA, το οποίο για μεγάλα τμήματα γραμμής θα έχει μία σύμβαση για όλα τα συστήματα. Μιλάτε για τη συντήρηση τμήματων μεγάλων όμως. Συντήρηση Νότια Ελλάδα, Βόρεια Ελλάδα. Σωστά. Για παράδειγμα, το Αθήνα-Θεσσαλονίκη θα ανήκει ολόκληρο ως ένα τμήμα γραμμής. Να ξέρουμε ότι το κράτος διαχειρίζεται μία σύμβαση, η οποία έχει μέσα υποδομή, επιδομή, συστήματα ασφαλείας, ηλεκτροκίνηση και ό,τι άλλο είναι σχετικό. Αυτό είναι πάρα πολύ ουσιώδες για να μπορεί ο σιδηρόδρομος στο μέλλον, όταν θα φύγω εγώ από το Υπουργείο, στο μέλλον, να λειτουργεί σωστά. Άρα λοιπόν εδώ βρισκόμαστε σήμερα. Προφανώς τις συμβάσεις που με ρωτήσατε πότε θα λειτουργούμε, προφανώς πρέπει να λειτουργούμε το καλοκαίρι του 2026. Και είμαι χαρούμενος που βλέπω ίσως για πρώτη φορά μια σύμβαση τόσο μεγάλου μεγέθους να υλοποιείται εντός χρονοδιαγραμμάτων και παρά τις βροχές τις τελευταίες εβδομάδες. Και πολύ σφιχτό χρονοδιάγραμμα. Σωστά, 15 μήνες και παρά τις βροχές της προηγούμενης εβδομάδας που μας πήγαν πίσω, θα κοιτάξουμε να βρούμε τρόπο να κερδίσουμε πίσω το χαμένο διάστημα για να τελειώσουμε. Άρα το καλοκαίρι λοιπόν το Αθήνα-Θεσσαλονίκη θα έχει 100% σηματοδότηση, 100% τηλεδιοίκηση, 100% ETCS. Έχουμε βάλει σε όλα τα τρένα λειτουργικό ETCS. Οι μηχανοδηγοί εκπαιδεύονται για πρώτη φορά στην Ελλάδα με προσομοιωτή, αντί να περιμένουν τη σειρά τους να εκπαιδευτούν στο πεδίο. Και έχουμε αυστηροποιήσει και τις δικλείδες ασφαλείας για τα όποια λάθη. Άρα λοιπόν το τρίπτυχο νέα υποδομή, νέα τρένα, νέοι σταθμοί είναι αυτό το οποίο αποτελεί τον προσανατολισμό μας μέχρι το τέλος της χρονιάς. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και το μήνυμα που δίνεται ότι επανέρχεται ο σιδηρόδρομος. Το καλοκαίρι ελπίζουμε να δώσουμε ένα ραντεβού, να μπούμε μέσα στο τρένο, να κάνουμε αυτή τη διαδρομή, να το δούμε και η διεισόμαση και κατόπιν και ο κόσμος να μπορέσει να χρησιμοποιήσει αυτό το πολύ ωραίο μέσο που στην Ευρώπη είναι αυτονόητο. Να περάσουμε λίγο και στις πόλεις. Γι' αυτό και βάλαμε μια ρήτρα στην επαναδιαπραγμάτευση που κάναμε σε σχέση δημοσίου με την Ιταλική εταιρεία Hellenic Train, η οποία λέει ότι εφόσον δεν γίνουν οι επενδύσεις οι οποίες έχουν υπογράψει ότι θα κάνουν, έχουν δεσμευτεί ότι θα δώσουν 300 εκατομμύρια ευρώ για 23 νέα τρένα έως το 27. Αν το 27 η Ελλάδα δεν έχει τα νέα τρένα, το δημόσιο αποκτά για πρώτη φορά το δικαίωμα να καταγγείλει τη σύμβαση και να τη σπάσει πολύ πριν το 2035. Δηλαδή το 2027 έχουμε ένα διαπραγματευτικό χαρτί ως χώρα, όποιος και αν είναι στην κυβέρνηση, που θα πρέπει να το ασκήσει. Καλή την πίστη όμως πιστεύω ότι θα τηρήσουν την υπογραφή τους, γιατί έχουν δεσμευθεί όχι μόνο σε επιχειρησιακό, αλλά σε κυβερνητικό επίπεδο. Τώρα με βάζετε στον πειρασμό να σας ρωτήσω αν προχωράει αυτό με την προμήθεια τρένων, γιατί τα τρένα για να κατασκευαστούν θέλουν και κάποια χρόνια. Είναι δική τους επένδυση. Είναι δική τους παραγγελία, δική τους επένδυση. Εμείς αυτό το οποίο ζητάμε είναι αυτό το οποίο υπογράψαμε οι δύο υπουργοί και υπογράψαμε τον κύριο Σαλβίνη και υπέγραψε και η ανακοίνωσε, εν πάση περιπτώσει, η Ιταλίδα Πρωθυπουργός με τον Έλληνα Πρωθυπουργό στη Ρώμη τον περασμένο Μάιο. Θα περάσουμε λίγο τώρα στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Δίνεται μεγάλη μάχη για την ανάταξη του στόλου των λεωφορείων, για την αναβάθμιση. Πριν πάμε εκεί, επειδή είπατε Αθήνα-Θεσσαλονίκη και επειδή έχουμε πολλούς μηχανικούς εδώ στο κοινό, η σταθμή Αθήνας και Θεσσαλονίκη, παρουσιάσαμε τα φωτορεαλιστικά πριν από ένα μήνα περίπου με τη ΓΕΑ ΟΣΕ, θέλουμε να γίνουν ευρωπαϊκοί.
Άρα μιλάμε για μεγάλα και δύσκολα τεχνικά έργα τα οποία θα χρειαστούν συμπράξεις, θα χρειαστούν συνέργειες. Σύντομα θα κάνουμε ανακοινώσεις γι' αυτό. Θα γίνουν σε 2 φάσεις. Θα έχουμε μία πρώτη ανακαίνιση ώστε να είναι αξιοπρεπής η εικόνα του σταθμού, να μην είναι αυτό το χάλι, επιτρέψτε μου, το οποίο βλέπουμε σήμερα. Σε δεύτερο όμως επίπεδο θα πάμε σε επέκταση των σταθμών και με νέες εμπορικές χρήσεις, ώστε να αποτελέσουν το πόσημα για τις περιοχές τους και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, να έχουν πάρκα, να έχουν εμπορικά κέντρα, να έχουν ζωή. Άρα αρχικά σταθμοί, σύγχρονοι και μετά terminals. Τερματικοί Ακριβώς. που θα μπορούν να είναι πολυχρηστικοί. Αυτό μας λέτε. Ναι. Δεν μπορώ να σας ρωτήσω. Αυτά τα έργα θα τα κάνει η ΓΕΟΣΕ ή θα τα κάνει ο νέος ΟΣΕ? Μαζί τα κάνουν. Η ΓΕΟΣΕ, λόγω της απόφασης που πήρε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ με το υπερταμείο, έχει αναφορά ιδιοκτησιακή στο υπερταμείο. Ωστόσο, εμείς δεν θέλουμε να κρυφτούμε πίσω από αυτή τη σχέση. Εμείς θέλουμε, σαν Υπουργείο Μεταφορών και σαν ΟΣΕ, να προχωρήσουμε τα έργα που μπορούμε και μόνοι μας. Άρα, παράλληλα πρέπει να προχωρούν και τα δύο. Δεν θέλω να περιμένω ένας τον άλλον και να έχουμε δικαιολογίες και να δείχνει με το δάχτυλο ο ένας τον άλλον όπως γινόταν στο παρελθόν. Ωραία. Μιλάμε για μια συνολική αναβάθμιση της εμπειρίας του επιβάτη που κάποια στιγμή θα θέλαμε να τη δούμε. Να περάσουμε τώρα στις αστικές συγκοινωνίες. Σε Αθήνα, σε Θεσσαλονίκη, γίνεται μάχη για την ανάταξη των στόλων. Έχετε πάρει νέα λεωφορεία. Έχετε προχωρήσει στο ξεκίνημα της κατάργησης των τρόλεϊ. Γίνεται ανακαίνιση σειρμών. Ποιοι είναι οι στόχοι του Υπουργείου για τη βελτίωση του κυκλοφοριακού που έχει συζητηθεί πάρα πολύ και σε αυτό το συνέδριο και το ζούμε και καθημερινά, βέβαια? Στη Θεσσαλονίκη τα πράγματα είναι πολύ καλύτερα και αισθάνομαι έτσι πολύ καλά γι' αυτό, διότι το 27 πραγματικά η Θεσσαλονίκη θα είναι μια άλλη πόλη, θα έχει πραγματικά αλλάξει. Η Θεσσαλονίκη θα έχει επέκταση μετρό, θα έχει το flyover. Το 2019 κυκλοφορούσαν 240 λεωφορεία, σήμερα κυκλοφορούν ήδη πάνω από 500 και ανανεώνεται ο στόλος. Μέχρι το καλοκαίρι του 2026 θα δουν οι Θεσσαλονίκη πολύ μεγάλα ανανέωση και με ηλεκτρικά, και παράλληλα χτίζουμε και ηλεκτρικά αμαξοστάσια, πράσινα αμαξοστάσια, για να μπορούμε να έχουμε συνεχή ροή στο στόλο και να μπορούμε να εξυπηρετούμε. Άρα λοιπόν στη Θεσσαλονίκη, μαζί και με τον προαστιακό, όπως ξεκίνησε δρομολόγια, και θα πάμε στην προκήρυξη μέσα στις επόμενες εβδομάδες του συνολικού έργου και τη σύνδεση του σιδηροδρόμου με τον έκτο προβλήτα Θεσσαλονίκης. Όλα αυτά συνθέτουν ένα τοπίο συγκοινωνιακής επανάστασης Θεσσαλονίκη. Στην Αθήνα τα πράγματα είναι πιο δύσκολα. Θέλω να είμαι ειλικρινής. Πρώτον, διότι έχουμε υπερσυγκέντρωση πληθυσμού στην πόλη μας. Εγώ το λέω και ας μην συμφωνούν κάποια κόμματα στην πολιτική ορθότητα αυτής της φράσης. Στην Αθήνα δεν χωράμε άλλοι. Η Αθήνα δεν έχει χτιστεί με υποδομές η οποία να μπορεί να σηκώσει τόσο κόσμο. Ναι, κύριε Αγκαντώνα, χρειαζόμαστε αποκέντρωση. Και δεν είναι κακό να το λέμε, διότι ίσως είμαστε η μοναδική ευρωπαϊκή χώρα που έχει τόση υπερσυγκέντρωση πληθυσμού σε μία μόνο πόλη. Δεν είναι ο κανόνας αυτό στην Ευρώπη. Πρέπει να το λέμε και πρέπει η κυβέρνηση συνολικά και όλα τα υπουργεία να βοηθάμε σε αυτό. Και ο σιδηρόδρομος μπορεί να βοηθήσει σε αυτό, διότι σιδηροδρομικοί σταθμοί και κέντρα εκτός αστικού ιστού, εκτός Αθήνας, σε προάστια της Αθήνας, στο Κιάτο, στη Λιβαδιά, στη Χαλκίδα, μπορούν να λειτουργήσουν ως hubs για επιχειρήσεις που θα μετακομίσουν εκεί. Και άρα και άνθρωποι, εργαζόμενοι να μετακομίσουν εκεί και να έχουν μια πιο ήρεμη ζωή από όλους εμάς που ζούμε στην Αθήνα. Λοιπόν, άρα ένα είναι αυτό. Αυτό είναι η οριζόντια, ας πούμε, αντιμετώπιση του ζητήματος. Σε 3 μέτωπα τώρα θα σας μιλήσω. Λεωφορεία, μετρό, ηλεκτρικός, για το τι κάνουμε. Στα λεωφορεία τα νέα είναι καλά. Η υπόσχεση που είχε δώσει και η προηγούμενη πολιτική ηγεσία για 1000 σχεδόν λεωφορεία μέχρι το τέλος του 2025 έχει υλοποιηθεί. Τα πιάσαμε. Ναι, είναι εδώ τα λεωφορεία. Κάποια περιμένουν τελευταίες διαδικασίες για πινακίδες και βγαίνουν στον δρόμο. Και μέχρι το Μάρτιο του 2026 θα έχουμε και αρκετά ακόμη. Θα φτάσουμε στα 1076 καινούργια. Οδηγούς έχουμε? Πάμε τώρα στους οδηγούς. Οδηγούς δεν έχουμε. Οδηγούς δεν έχουμε. Οι οδηγοί το τελευταίο διάστημα συνεχώς μειώνονταν. Όταν λέω διάστημα, από το 21 μέχρι το 25 συνεχώς είχαμε μείωση. Αυτή η τάση έχει για πρώτη φορά αντιστραφεί από το Μάιο του 25 και μετά. Δεν λέω ότι επειδή πήγε ο Κυρανάκης στο Υπουργείο άλλαξε τάση. Είναι προφανώς συνέχεια μιας κατάστασης η οποία είχε προετοιμαστεί και από τον προκατοχό μου Χρήστο Σταϊκούρα, διότι θέλω να είμαι απολύτως δίκαιος. Έτσι, άρα λοιπόν το Μάιο
Οι κόποι αυτή τη δουλειά έχουν αρχίσει να αποδίδουν καρπούς. Έχουμε αντιστροφή της τάσης, έχουμε αύξηση σιγά-σιγά των οδηγών. Αυτή τη στιγμή είναι στον αέρα μια προκήρυξη 400 οδηγούς. Λήγει σε μια εβδομάδα. Καλούμε τον κόσμο να κάνει αιτήσεις, διότι θα πάμε και σε αυξήσεις. Θα δώσουμε ένα ειδικό μπόνους. Το λέω για τους δημοσιογράφους της παρέας που θέλουν να βγάλουν τίτλους. Θα έχουμε ένα ειδικό μπόνους ενεργού οδηγού αστικών συγκοινωνιών. Μόνο για αυτούς. Άρα και δημόσιοι υπάλληλοι οδηγοί σε άλλους τομείς, δήμους κλπ., οι οποίοι θέλουν να πάρουν αυτό το μπόνους, θα πρέπει να έρθουν στην ΟΣΥ. Μάλιστα. Εντάξει. Οι νέοι οδηγοί θα το πάρουν, οι παλιοί οδηγοί θα το πάρουν. Άρα λοιπόν πάμε σε πιο αξιοπρεπείς μισθούς, καλύτερα κίνητρα για να μείνουν. Με 300 νέους οδηγούς και τα νέα λεωφορεία που σας είπα, θα μπορέσουμε να μειώσουμε χρονοαποστάσεις κατά 30%. Αλλά με τον καθαρισμό της λεωφορολωρίδας, η οποία για πρώτη φορά επιτηρείται με κάμερες, άρα προσοχή σε όσους μπαίνετε στις λεωφορολωρίδες από εδώ και πέρα, από τον Ιανουάριο ξεκινούν τα πρόστιμα μέσω GovGR. Θα το δούμε στην πράξη, δηλαδή. Πολύ Ναι, θα το δείτε στην πράξη. Ήδη το βλέπετε στην πράξη στην Αττική Οδό. Μια διαδικασία που έπαιρνε 6 χρόνια γίνεται σε 2 μέρες και πρόστιμα τα οποία έχουν ακουστεί προσφάτως και αφορούν και γνωστό κόσμο, έτσι έχουν έρθει, μέσω GovGR, γι' αυτό ήρθαν και γρήγορα. Έτσι, άρα λοιπόν στα λεωφορεία πιστεύω θα έχουμε σημαντική βελτίωση. Ηλεκτρικός. Τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα στο ηλεκτρικό, διότι οι σειρμοί οι οποίοι κυκλοφορούν στο ηλεκτρικό είναι του 1980. Έχουν ολοκληρώσει κύκλο ζωής, βγάζουν συνεχώς βλάβες, άρα είναι συνεχώς εκτός δρομολογίων, δημιουργούν καθυστερήσεις. Ποια είναι η λύση γι' αυτό? Να προχωρήσει πιο γρήγορα η σύμβαση που εκτελούμε σήμερα σε εργοστάσιο του Βόλου, σε ελληνικό εργοστάσιο, όπου ανακαινίζονται πλήρως οι παλιοί σειρμοί και μηχανολογικά και αισθητικά, air condition, όλα αυτά τα οποία πρέπει να έχει η σύγχρονη συγκοινωνία. Αυτή η σύμβαση έχει αδικαιολόγητες καθυστερήσεις. Βάλατε και ένα πρόστιμο. Γι' αυτό βάλαμε και ένα πρόστιμο 3,5 εκατομμύρια ευρώ, που δεν συνηθίζεται. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι η πάγια πρακτική. Και το ίδιο κάναμε και σε αναδόχους λεωφορείων, οι οποίοι καθυστέρησαν. Άρα λοιπόν έχουμε εξοικονόμηση για τον Έλληνα φορολογούμενο. Αυτή η σύμβαση όμως, με βάση το σημερινό χρονοδιάγραμμα, τον Μάρτιο μας φέρνει τον πρώτο σειρμό. Εφόσον πάνε καλά οι δοκιμές επί του πεδίου και ολοκληρωθούν, κάθε μήνα θα έχουμε ένα νέο σειρμό, ο οποίος θα έρχεται και θα μπαίνει σε ράγες. Και θα βελτιώσει η χρονοσυχνότητα από τα 8 λεπτά που είναι σήμερα, 7,5 με 8 λεπτά, στα 5 λεπτά. Έτσι, άρα θα έχουμε μια σημαντική βελτίωση. Ταυτόχρονα κάνουμε και μια πολύ μεγάλη προσπάθεια να καθαρίσουμε τη γραμμή, διότι έχουν συσσωρευτεί γκράφιτι πάνω από 20 ετών που δίνουν μια εικόνα εγκατάλειψης. Δεν πρέπει να υπάρχει μια εικόνα εγκατάλειψης. Μιλάτε για τους σταθμούς τώρα? Σταθμούς και σειρμούς. Και στους σειρμούς. Ναι, βέβαια. Μπαίνει ένας επιβάτης στο σειρμό και βλέπει παντού βρωμιές. Δεν είναι μια εικόνα η οποία ανταποκρίνεται σε σύγχρονη ευρωπαϊκή χώρα. Έτσι. Άρα ηλεκτρικός αυτά. Τρίτο μέτωπο, το μετρό. Στο μετρό τα πράγματα είναι κατά κανόνα σταθερά τα τελευταία πολλά χρόνια. Αυτό που άλλαξε είναι ότι επεκτάθηκε προς τον Πειραιά με 3 σταθμούς, άρα σε ένα δρομολόγιο 6 σταθμούς, άρα περισσότερη ώρα και απόσταση να καλύψει, χωρίς να προσθεθούν νέοι σειρμοί στο δίκτυο. Άρα οι ίδιοι σειρμοί εκτελούν μεγαλύτερα δρομολόγια στη γραμμή 3. Αυτό έχει καταλήξει να έχει μια χρονοσυχνότητα στη γραμμή 3 4 λεπτά στις πρωινές ώρες, που πλέον, λόγω του πολύ μεγάλου όγκου ανθρώπων, αυτή είναι και η αεροδρομιακή γραμμή, άρα έχει και τους τουρίστες, δεν χωράνε. Κάθε 4 λεπτά έρχεται σειρμός, δεν χωράνε. Το καταλαβαίνω, έχουν δίκιο οι άνθρωποι, γι' αυτό και στις αρχές του χρόνου, το Φεβρουάριο, τέλη Ιανουαρίου, θα προσπαθήσουμε, βγάζουμε διαγωνισμό για 15 επιπλέον σειρμούς και ταυτόχρονα ανατάσσουμε παλαιότερους, οι οποίοι είναι παροπλισμένοι, ώστε από τέτοια εποχή του χρόνου, από του χρόνου το φθινόπωρο δηλαδή. Πώς είναι αυτή? Θα ανατάξουμε 12 και θα παραγγείλουμε 15. Ωραία. Γιατί το να παραγγείλουμε έχει κάποιο χρόνο, ενώ το να ανατάξουμε είναι πιο σύντομο. Ναι, αλλά θα βάλουμε στους όρους διαγωνισμού θα βάλουμε τον συντομότερο δυνατό χρόνο. Γιατί θέλουμε να έχουμε γρήγορο αποτέλεσμα. Προφανώς αυτές είναι ενέργειες που ξεπερνούν το όριο ζωής αυτής της κυβέρνησης, αλλά οφείλουμε να σκεφτόμαστε και για το μέλλον. Η ανάταξη όμως των παροπλισμένων σειρμών θα ξεκινήσει εντός του ορίου θητείας αυτής της κυβέρνησης. Άρα λοιπόν από τέτοια εποχή του χρόνου και στο μετρό, στη γραμμή 3, θα δούμε βελτίωση. Παράλληλα, αλλάξαμε τα δρομολόγια του προαστιακού και από 45 λεπτά εντός Αττικής η χρονοσυχνότητα έφτασε στα 20 λεπτά. Άρα λοιπόν σε όλα τα μέτωπα κάνουμε το καταδύναμη.
Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα έχουμε μόνο 2 λεπτάκια. Έχουμε ξεπεράσει κατά πολύ το χρόνο μας, αλλά είναι πολύ ενδιαφέρουσα η κουβέντα. Να μας πείτε λίγο και τα θέματα οδικής ασφάλειας. Υπάρχει ο νέος ΚΟΚ. Υπάρχει ένας φιλόδοξος στόχος να μειώσουμε αρκετά τα τροχαία δυστυχήματα κυρίως και τα ατυχήματα. Οπότε και τι κάνουμε. Την επόμενη εβδομάδα θα δείτε στις οθόνες σας μία καμπάνια με ένα πολύ δυνατό μήνυμα, κατά τη γνώμη μου. Τα δικά σου λάθη στον δρόμο δεν τα πληρώνεις μόνο εσύ. Και αυτό είναι κάτι το οποίο θέλουμε να ταρακουνήσει τους Έλληνες οδηγούς, κυρίως τους άντρες οδηγούς, κάτι το οποίο να γνωρίζετε, γιατί έχουμε και στερεότυπα για την γυναικεία οδήγηση, τα οποία ίσως είναι μια καλή ευκαιρία να τραπούν. Στα θανατηφόρα τροχαία, 82% των εμπλεκομένων είναι άντρες. Και από το υπόλοιπο 18%, μόλις το 6%, δηλαδή στο σύνολο, μόλις 6% είναι γυναίκες που προκαλούν θανατηφόρα. Έτσι, άρα, κατά 94% οι γυναίκες δεν ευθύνονται για τα θανατηφόρα. Είναι κάτι το οποίο για τις γυναίκες της παρέας θέλω να ακουστεί, να το γνωρίζετε και να το διεκδικείτε. Στα υπόλοιπα ελαφρά τροχαία έχουμε ένα θεματάκι, αλλά στα θανατηφόρα πάμε καλύτερα. Λοιπόν, ναι. Λοιπόν, ο στόχος μας είναι φέτος να κλείσει χρονιά με λιγότερα θανατηφόρα τροχαία από τη χρονιά του COVID, που δεν κυκλοφορούσε κανείς. Έχουμε κάνει πάρα πολλά πράγματα γι' αυτό. Ψηφίσαμε έναν αυστηρό κώδικα, αυστηροποιήσαμε πάρα πολύ την αστυνόμευση, ειδικά στα αλκοτέστ. Έχει γίνει πολύ καλή δουλειά. Αντιδημοφιλής δουλειά, αλλά σωστή δουλειά για τον εντοπισμό των μεθυσμένων οδηγών. Εγκαινιάσαμε το 24ωρο μετρό και τα υπόλοιπα μέσα στην Αθήνα και θα γίνει και στη Θεσσαλονίκη από του χρόνου. Εκεί έχετε κάνει μετρήσεις. Έχω την απορία αν έχουμε μετρήσεις αυτό, να δούμε τι έχει αποφέρει σε επίπεδο κυκλοφοριακού αλλά και ατυχημάτων, αφού κάνετε αυτό το μετρό. Βέβαια. Παίρνουμε στοιχεία κάθε εβδομάδα, κάθε Δευτέρα από το ΕΚΑΒ για να βλέπουμε τη σύγκριση. Και μέχρι τώρα η τάση είναι πάρα πολύ θετική. Καταρχάς, ο κόσμος αυξάνεται. Έχουμε πάνω από 60.000 πλέον επικυρώσεις κάθε Σάββατο βράδυ στα μέσα. Άρα και αυτό έχει παίξει το ρόλο του. Βέβαια. Παραδίδουμε νέους δρόμους. Ο Πάτρα Πύργος παραδόθηκε μετά από πόσα χρόνια. Ένας δρόμος όπου όσοι έχετε καταγωγή από εκεί, ξέρετε πόσο έχει πονέσει οικογένειες που έχουν χάσει ανθρώπους σε αυτόν τον δρόμο, Σκοτόστρα στην κυριολεξία. Προχωράει επιτέλους ο ΒΟΑΚ, κάτι το οποίο το ακούμε δεκαετίες. Φτιάχνουν το νέο ΒΟΑΚ, ο Ε65 επίσης επεκτείνεται. Άρα λοιπόν οι νέοι δρόμοι παραδίδονται και αυτό συμβάλλει, διότι τα θανατηφόρα πλέον είναι κάτω του 5% στους μεγάλους αυτοκινητόδρομους. Ο μεγάλος όγκος παραμένει στα αστικά κέντρα. Μετακινήθηκε ουσιαστικά το πρόβλημα. Έμεινε. Παλαιότερα στην Ελλάδα υπήρχε πολύ μεγάλο πρόβλημα και στα αστικά κέντρα και στους αυτοκινητοδρόμους. Έχει μειωθεί πάρα πολύ το ποσοστό στους αυτοκινητοδρόμους. Διότι παραδίδονται σύγχρονα αυτοκινητόδρομοι. Έτσι, άρα όλα αυτά μαζί και με προγράμματα εκπαίδευσης και τις καμπάνιες και την ευαισθητοποίηση και όλα αυτά έχουν παίξει το ρόλο τους. Θεωρώ από τα νούμερα που βλέπουμε μέχρι στιγμής ότι το 2025 θα κλείσει με πολύ μεγάλη μείωση στα θανατηφόρα τροχαία. Είναι κάτι το οποίο το δουλεύουμε μαζί με συγγενείς θυμάτων θανατηφόρων τροχαίων. Έχουμε υιοθετήσει προτάσεις τους, κάναμε την εγκατάλειψη κακούργημα που δεν ήταν. Και αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε και το 2026 για να πάμε ακόμα καλύτερα ως χώρα και να μην είμαστε σε μία ακόμη στατιστική στον πάτο της Ευρώπης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον αναπληρωτή Υπουργό Μεταφορών, τον κύριο Κωνσταντίνο Κυρανάκη. Υπουργέ, ευχαριστώ πολύ.